Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Συνεχίζουμε με τη βρεφική διατροφή, παρέα με τη Χριστίνα και παρέα και με το Aqua Carpatica. Και πριν ξεκινήσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Κάπου κάτω-κάτω δεξιά υπάρχει και ένα καμπανάκι. Πατήστε το και αυτό για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Για περισσότερες πληροφορίες και λεπτομέρειες για την αναλυτική συνταγή με τα γραμμάρια, τη διαδικασία και φυσικά το διατροφικό πίνακα, μπείτε στο site μου www.panosioannidis.com. Χριστίνα, σήμερα ξεκινάμε ποιους μήνες? 9 με 12. Αυγό τρώμε. Αυγό τρώμε. Είναι ό,τι καλύτερο για να μπορέσει ένα μωρό να πάρει πολύ καλά θρεπτικά συστατικά. Ξέρεις ένα κόλπο για να μην κολλάει επάνω το τσόφλι πάνω στο αυγό το βραστό? Το αλάτι. Όχι. Οκ. Πάμε να σου δείξω. Θα μου πεις, εντάξει, βραστό αυγό είναι. Αλλά Τι είναι, πυρηνική φυσική, αλλά ωστόσο μας δυσκολεύει. Το κόλπο τους. Βάζουμε τα αυγά. Μετά βάζουμε το νερό. Ωραία. Κρύο. Μόλις βράσει, περάσουν τα 12 λεπτά. Τότε θα το βάλουμε κάτω από το κρύο νερό. Το αφήσουμε λίγο να τρέξει. Θα αφαιρέσουμε τα αυγά. Θα τα σπάσουμε και θα τα ξαναβάλουμε πάλι στο κρύο νερό για 5 λεπτά. Οκ. Να ρωτήσω τώρα, σε περίπτωση που εμείς θέλουμε να το φάμε με λάτα, εγώ προσωπικά τι πρέπει να κάνω? Το Την ίδιο. ίδια διαδικασία, μόνο που θα αφαιρέσουμε μερικά λεπτά από τη στιγμή που θα βράσει το νερό. Δηλαδή, θα το πάμε στα 8 λεπτά, ας το πούμε. Τώρα, πάρα πολύ εύκολα, το φλουδίζετε για πλάκα. Πολλές φορές Τη μεμβράνη αυτή, ναι. αυτή μένει πάνω στο αυγό και είναι πάρα πολύ δύσκολο το φλουδίσμα. Με βοηθάει να την τραβήξω τη μεμβράνη τώρα, έτσι. Είναι πολύ πιο εύκολο, Ναι. ναι. Βλέπεις, τάκ, χωρίς να σπάσει, να φύγει το ασπράδι, οτιδήποτε. Λοιπόν, αυτά τα κομματάκια τα ξαναβάλουμε μέσα στο νερό. Ξεπλένουμε. Το ξεπλένουμε και έχουμε ένα πεντακάθαρο Αυγουλάκι. κερλαίο αυγό. Θέλουμε να δώσουμε τώρα 9 με 12 μηνών το αυγό. Έχουμε κάνει την εισαγωγή προφανώς στους 6 με 9. Στη φάση αυτή, επειδή αναπτύσσεται η λαβή δίκτυα αντίχειρα, θα το κόψουμε σε τέταρτα. Σε τέταρτα. Ωραία. Άρα, κόβουμε μισό. Σωστά. Τέλειωσε Μισό. σήμερα. Ναι, εντάξει. Θα μπορούσαμε να ρίξουμε και λίγη διατροφική μαγιά από πάνω. Σε μικρή ποσότητα, φαντάζομαι. Σε μικρή ποσότητα. Πολύ μικρή ποσότητα. Τέλεια. Το πρώτο μας γεύμα το έχουμε έτοιμο. Αυγό βραστό. Ξεκινάμε με κρύο νερό να το βράσουμε. Μετράμε 12 λεπτά από τη στιγμή που θα βράσει το νερό. Βάζουμε την κατσαρόλα κάτω από το κρύο νερό μέχρι να πέσει η θερμοκρασία. Σπάμε τα αυγά και τα βάζουμε πάλι μέσα στο κρύο νερό για 5 λεπτά. Ξεφλουδίζουμε. Σκέφτηκα να κάνω porridge και να βάλουμε μέσα φρούτα και γιαούρτι. Τέλειο. Δεν υπάρχει καλύτερο. Είναι ένα από τα βασικά γεύματα που δίνω ημερήσια στην Ερμήνα. Τέλεια, πάμε να το φτιάξουμε. Λοιπόν, κατσαρολάκι. Η αναλογία είναι περίπου 50 γραμμάρια δρόμη και θα την μεταμορφώσουμε μαγειρεύοντας σε porridge. Και 350 γραμμάρια νερό. Το φυσικό μεταλλικό νερό Aqua Carpatica έχει 3 μοναδικά χαρακτηριστικά που το κάνουν ιδανικό για την προετοιμασία βρεφικού γάλακτος και την παρασκευή βρεφικών τροφών. Πρώτον, σχεδόν μηδενικά επίπεδα νητρικών. Τα νητρικά είναι ισχυρά οξυδοτικά, εξαιρετικά επιβλαβή για τα βρέφη και τα μικρά παιδιά. Δεύτερον, πολύ χαμηλά επίπεδα νατρίου, κάτι που βοηθά να μην επιβαρύνεται η νεφρική λειτουργία. Και τρίτον, χαμηλή περιεκτικότητα σε μεταλλικά άλατα, κάτι που το κάνει απόλυτα κατάλληλο για τις τρυφερές ηλικίες. Επίσης, εδώ μπορούμε να προσθέσουμε άνετα κανέλα. Φοβερή ιδέα. Πάω μια κιλάμι και έρχομαι. Πάω να βρω κανέλα. Οκ, σταματά. Λοιπόν, έφερα και την κανέλα, βάζω ξύλο. Τέλεια, το έχουμε. Σούπερ είναι. Πάμε λοιπόν να κόψουμε τώρα τα φρούτα. Ωραία. Θα τα κόψουμε σε chopping board, δηλαδή σε ξύλο κοπής. Θυμάσαι στο προηγούμενο βίντεο τι είχαμε κάνει? Ναι, νομίζω. Πετσέτα Ωραία. και ξύλο κοπής. Έτσι. Ωραία, για να μην γλιστράει. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ σκέφτηκα να χρησιμοποιήσουμε μπανάνα, μήλο, και μάγκο. Το δικό μου αγαπημένο. Ναι, είναι έτσι, έχει πολύ ωραία μυρωδιά, έχει πολύ ωραία σάρκα. Εντάξει, βέβαια εννοείται ότι μπορούμε να βάλουμε ό,τι φρούτα θέλουμε, έτσι. Και στο mango peeler. Και στο mango peeler, γιατί κοίτα, δεν χάνεις καθόλου σάρκα. Το κουκούτσι από το μάγκο, αν το δώσουμε με λίγο φρούτο πάνω, είναι το καλύτερο μασιτικό όταν βγάζει το παιδί τα δόντια. Ναι. Δεν μπορούσα να σκεφτώ ποτέ. Ναι, είναι το καλύτερο μασιτικό. Φοβερό. Κόβουμε λίγο
εδώ το ένα σημείο και βλέπουμε περίπου που βρίσκεται το κουκούτσι. Το κουκούτσι τώρα βρίσκεται έτσι. Κόβουμε εδώ και έχουμε πέσει ακριβώς πάνω στο κουκούτσι. Ναι. Κόβουμε τώρα τα φρούτα σε μπρινουάζ. Ξέρεις το μπρινουάζ? Όχι. Είναι μικρά κομματάκια όπως αυτά εδώ. Πάρα πολύ ωραία, αλλά είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Επικίνδυνο γιατί? Ναι. Αν δεν βραστούν ή δεν μπουν στον ατμό, σε αυτή την ηλικία αυτά τα κομματάκια αποτελούν πάρα πολύ μεγάλη πιθανότητα πνιγμονής. Άρα τι πρέπει να κάνω? Τώρα μάλλον θα τρίψουμε. Αλλιώς μπορούμε να τα βράσουμε. Εδώ καλά. Τέλεια. Άρα τα προσθέτω μέσα. Βάζουμε και το μήλο. Καθαρισμένο ή με φλούδα? Όχι, καθαρισμένο. Καθαρισμένο πάντα. Τέλεια. Θα το καθαρίσω και αυτό. Οπότε βάζω και αυτό εδώ. Ωραία. Ωραία. Και με την μπανάνα τι κάνουμε? Μπορούμε την μπανάνα να την κόψουμε σε μικρά κομματάκια. Σε μικρά κομματάκια. Πώς λέγονται τα μικρά κομματάκια? Μπρινουάζ. Ή μπορούμε, αν είμαστε στη φάση της μετάβασης, έτσι όπως προσφέρουμε το πόριτς, να βάλουμε ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι, ένα τεταρτημόριο από την μπανάνα, εδώ πάνω, για να μπορέσει το μωρό να αρχίσει λίγο να αντιλαμβάνεται. Λίγο να παίζει και να το πιάνει και με το χέρι του. Ναι, να αρχίσει να οικειοποιείται. Ναι. Αν είναι σε φάση μετάβασης. Αν τρώει από την αρχή κομμάτια, το βάζουμε απευθείας μέσα. Το έκανα και λίγο πιο ψιλοκομμένα ακόμα, το μαχαίρι, και τα προσθέτουμε μέσα. Πάμε να αναμίξουμε το γιαούρτι. Εδώ έχουμε κατσικίσιο γιαούρτι. Κάνει το κατσικίσιο? Ό,τι καλύτερο. Και το πρόβιο επίσης. Να βάλουμε ας πούμε ένα 10-20% γιαούρτι μέσα. Ναι, για δες το. Νομίζω πάλι με το μάτι παίζει. Βάζω ναι. ένα. Να το ανακατέψουμε. Βάζω 2. Ναι. Νομίζω ότι μπορεί να είμαστε καλά. Είμαστε άψογα. Αυτό είναι περίπου 50 γραμμάρια γιαούρτι που έχω βάλει μέσα. Ωραία. Είναι 25 κουταλιά. Αν θέλεις, βάλε την ποσότητα που χρειάζεται. Βλέπεις τώρα έχει γίνει και αρκετά καλύτερα, καλύτερος χυλός. Ναι. Θα μπορεί πολύ πιο εύκολα να το φέρει στο στόμα. Ορίστε. Ωραία, αν το γεμίσαμε, όπως κάνουμε και το ριζότο, για να ισιώσει. Να βάλουμε και μια μπανανούλα έτσι για να γίνει πιο διαδραστικό. Μπορείς είτε ολόκληρο, είτε στη μέση, είτε σε τεταρτημόρια. Το βάλουμε στη μέση και εδώ. Ναι. Τσακ το πιάνει και τρώει. Ακριβώς. Πόριτς. Βράζουμε με νερό τη βρώμη στη σωστή αναλογία 1/7. Τρίβουμε το μάγκο στο τρίφτη. Ρίχνουμε τα κομμένα φρούτα. Προσθέτουμε το γιαούρτι. Σερβίρουμε με κομμένη μπανάνα. Πρωινάρα, Και για πρωινό είναι σούπερ. Γιαούρτι, όλα είναι χρήσιμα. Και για τους ανήλικες. Πάμε να προχωρήσουμε στην επόμενη συνταγή. Ωραία. Έχει να κάνει με λαχανικά και έχει να κάνει και με κοτόπουλο. Επίσης, έχω και μια πολύ έξυπνη ιδέα για μετά από αυτή τη συνταγή, ό,τι περισσέψει να το μεταμορφώσουμε σε κάτι άλλο. Να μην πάει τίποτα χαμένο. Να μην πάει τίποτα χαμένο και να έχουμε και διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή, νομίζω τα παιδιά βαριούνται πάρα πολύ εύκολα το ίδιο φαγητό. Οπότε, αν τους το δώσουμε σε μια άλλη μορφή, θεωρώ ότι λίγο θα τον μπερδέψουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε με το κοτόπουλο, θα μας πάρει και λίγο περισσότερη ώρα. Σίγουρα θα μπορούσαμε να το βράσουμε. Οτιδήποτε ψήνουμε στο φούρνο είναι πιο νόστιμο. Να στρώσουμε ένα αλουμινόχαρτο και μια λαδόκολλα μέσα στο αλουμινόχαρτο. Και θα σε ρωτούσα, εγώ συνήθως βάζω μόνο λαδόκολλα, αλλά τώρα αυτό με το αλουμινόχαρτο καταφέρνεις κάτι διαφορετικό. Ναι, βασικά, αν θέλεις να ψήσεις σε υψηλότερες θερμοκρασίες, δεν κινδυνεύει το φαγητό ή το χαρτί να αρπάξει, να καεί. Λοιπόν, βάζουμε το κοτόπουλο, έχουμε επιλέξει στήθος. Θα ήθελα να βάλω λίγο φρέσκια ρίγανη. Γίνεται? Εννοείται. Τέλεια. Πιπέρι. Βάζω ένα φιλαράκι μέσα, ίσα-ίσα για να πάρει τα αρώματα. Λοιπόν, βάζω ελάχιστο λάδι, βάζω λίγο πιπέρι. Ιδανικό πιπέρι για τα μωρά, σε αυτή τη φάση και για να αναπτύξουν τους γευστικούς τους κάλκες είναι το σετσουάν. Δεν σφραγίζουμε ακόμα. Το πάμε μέχρι εδώ. Τώρα θα το πάμε προς τα εκεί, εσύ θα μου βάλεις λίγο νεράκι μέσα, εγώ θα το κλείσω και θα το βάλουμε για ψήσιμο. Πάει. Όταν λες λίγο, έτσι εδώ πάνω. Πάρε, ρίξω το μέσα κανονικά. Αυτό, να μπει και λίγο μέσα στο κοτόπουλο. Να, αγάπη μου, τώρα μαγειρεύω, περίμενε. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε με τα λαχανικά.
Τώρα ετοιμάζεται. Σε λίγο είναι στο φούρνο, Κωνσταντίνε. Καθαρίζουμε με τον γνωστό τρόπο, με το πίλερ, το καρότο. Να υπενθυμίσουμε τώρα ότι καθώς μεγαλώνει το μωράκι μας, 9-12, οι κοπές μικραίνουν. Σε αυτή την περίπτωση όμως εγώ θα ήθελα να τα κόψω λίγο μεγάλα. Είναι αυτό που μου έχει μείνει που είπες για το παιχνίδι, για να τα πιάνει το παιδί με το χέρι. Λέω να κόψουμε την πατάτα σε κυβάκια. Λοιπόν, το καρότο λέω να το κόψουμε μισό και μετά έτσι. Ωραία. Και το κολοκυθάκι το έχουμε πλύνει και το κόβουμε και αυτό κατά τον ίδιο τρόπο. Σε αυτή τη φάση να τονίσω ότι έτσι πως τα κόβεις είναι ιδανικό για τη φάση της μετάβασης από ταλεσμένα σε κομμάτια. Θα χρειαστούμε δύο πράγματα. Μία κατσαρόλα για να βράσουμε και ένα καλό νερό. Πάντα όταν βράζουμε λαχανικά, εννοείται ότι μπορούμε να τα κάνουμε στο ίδιο σκεύος, αλλά θα πρέπει να προσέξουμε το εξής, ότι το κάθε λαχανικό έχει το δικό του χρόνο βρασμού. Ξεκινάμε πατάτα καρότο, είναι το πρώτο, και μετά το κολοκυθάκι είναι το τελευταίο, γιατί το κολοκυθάκι γίνεται πάρα πολύ γρήγορα. Τα βγάζουμε. Λοιπόν, πες μου για τις ποσότητες αν είσαι καλά. Πάλι οι ποσότητες είναι ενδεικτικές. Εμείς θα βάλουμε 3 καροτάκια. 3 καροτάκια. Εδώ. Μετά. Κολοκυθάκια πάλι 2, 3, 4 όσα θέλεις. Και πατατούλες. Τόσο καλά μια κουταλιά. Μια χαρά. Οπότε περιμένουμε και το κοτόπουλο. Το κόβουμε, βάζουμε κομματάκια. Τέλος. Και τελειώνουμε και με αυτό. Ένα πλήρες και πλούσιο γεύμα. Τώρα έρχεται. Ωραία, πάμε να δούμε και τι έγινε. Αχ, μερίζει τη ριγανίτσα. Τέλειο. Λίγο προσεκτικά γιατί καίει. Ouch. Και εγώ λέω να το κόψουμε σε λωρίδες. Ωραία. Τώρα θα μπορούσαμε και τα μισά κομμάτια. Κάπου εδώ, σαν τη γανιτή πατάτα το πούμε. Ναι. Στο μέγεθος. Ωραία. Όσο είναι τα κολοκυθάκια και τα καρότα. Σούπερ. Κοτόπουλο με λαχανικά. Βάζουμε το κοτόπουλο σε λαδόκολλα και ένα κλονάρι από φρέσκια ρίγανη. Προσθέτουμε ελαιόλαδο, πιπέρι, κόβουμε την πατάτα σε κύβο. Κόβουμε τα καρότα και τα κολοκυθάκια σε ταρτιμόρια. Τα βράζουμε σε άγουα καρπάτικα, ξεκινώντας με τα σκληρά λαχανικά πρώτα. Μας περισσέψαν λαχανικά, μας περισσέψε κοτόπουλο. Τι μπορούμε να κάνουμε? Ένα πάρα πολύ ωραίο μπιφτέκι με ό,τι περισσέψει. Ψιλοκόβουμε πάρα πολύ καλά με το μαχαίρι. Κάποιος πεινάει. Πολύ. Παίρνουμε και τα λαχανικά. Εδώ, με τον ίδιο τρόπο τα κόβουμε. Το επόμενο βήμα είναι να το βάλουμε σε ένα μπολ. Βάζουμε και λίγο βρώμη μέσα. Αυτό το χρησιμοποιούμε για να μπορέσουμε να το πλάσουμε, να τραβήξει την υγρασία από το μείγμα. Βέβαια, μπορούμε να βάλουμε αυγό καθαρά για τα θρεπτικά του στοιχεία, αλλά εκεί θα πρέπει να προσθέσουμε περισσότερο βρώμη για να τραβήξει την υγρασία. Ωραία. Θα μπορούσαμε να βάλουμε και λίγο λάδι. Θες να βάλεις λίγο? Ξέρεις τώρα, με το λάδι χαλκιδική έχουμε τέλεια σχέση. Το λίγο τώρα του καθενός εγώ έβαλα. Λίγο. Μια χαρά είμαστε. Ωραία. Ίσα. Εγκρινείς. Κωνσταντίνε, πού είσαι? Εγκρινείς. Βάλει λίγο πιπεράκι εσύ, εγώ βάλω λίγο κίμινο. Τέλεια. Παίρνουμε περίπου μια κουταλιά. Το πιέζουμε από τις άκρες. Με μία προετοιμασία έχουμε βγάλει 2 φαγητά για το παιδί. Θα στρώσει λαδόκολλα. Βάζουμε πάντα μία λαδόκολλα. Θεωρητικά τώρα γίνονται πολύ γρήγορα. Τίποτα, είναι σχεδόν έτοιμα. Απλά το μόνο που θέλουμε είναι να ζεστάνουμε. Τίποτα άλλο. Για 200 βαθμούς. Έχουμε μια μεγάλη απορία. Πότε ένα παιδί ξεκινάει να τρώει με μαχαιροπύρονο?
Πρακτικά, από όταν ξεκινάμε την σύντηση με κομμάτια, πάντα προσφέρουμε στο γεύμα τα σκεύη. Είτε προγεμισμένα κουτάλια, είτε ένα πυρούνι. Πραγματικά είναι στο κάθε παιδί πότε θα μπορέσει ή πότε θα θελήσει να ξεκινήσει να κάνει την κίνηση. Από 6 μηνών τα προγεμισμένα κουτάλια βοηθάνε πάρα πολύ σε αυτό. Το πυρούνι έρχεται λίγο αργότερα, περίπου 10ο με 15ο μήνα αρχίζει η μεγαλύτερη εξοικείωση. Για τα μαχαιροπύρουνα, πλαστικό ή μεταλλικό, ή και τα δύο? Τα σκεύη, καλό θα είναι κατά τους πρώτους μήνες, για να μην τραυματίσουν τα ούλα των μωρών, να είναι από σιλικόνη. Βγάζω και τα μπιφτεκάκια από μέσα. Λίγο αλλά είναι υπέροχο. Λοιπόν, Χριστίνα, έχουμε ένα full meal αυτή τη στιγμή, ένα πλήρες γεύμα. Ένα ενδεικτικό ημερήσιο μενού, πολύ σωστό διατροφικά. Τέλεια τα έχουμε πάει σήμερα, νομίζω. Ναι, εντάξει, όλα εγώ τα έχω πει, θέλω λίγο νεράκι. Βεβαίως να πάρεις, διάλεξε όποιο νερό θέλεις και σου δίνω και ένα ποτηράκι. Γεια μας. Γεια μας. Με τα λαχανικά που περισσέψανε και κοτόπουλο. Ψιλοκόβουμε με το μαχαίρι, προσθέτουμε βρώμη, ελαιόλαδο, κίμινο, λίγο πιπέρι. Πλάθουμε και ψήνουμε στους 200 βαθμούς για μερικά λεπτά. Στο επόμενο βίντεο λοιπόν θα δείτε διατροφή για 12-15 μηνών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια!